νομίζεις? Κωνσταντίνε. Εδώ. Πού είναι αυτός? Να μας ζήσουν τα παιδιά. Δεν το βλέπω ούτε και το εύχομαι. Πού είναι ο γιος μου? Τι είναι, Ντένι? Δεν νομίζεις, κύριε, ότι όφιλες μια ενημέρωση στη μητέρα προτού προβεί σε αυτό το απονενοημένο διάβημα? Γεια σου πω. Δεν μας κάνετε μοιάζει εσύ χρονιάρα μέρα. Με ανθρώπους που έχουν περάσει την κακαβιά της ανοησίας δεν μιλάω. Τώρα μιλάω με το γιο μου. Μπορείς να μου πεις τι σε έπιασε? Εμένα τι με έπιασε που έβλεπα μια χαρά X-Files, κάνει διάλειμμα, αλλάζω το κανάλι και σε βλέπω να πετάγεσαι και να αρχίζεις τις αηδίες για γάμους και ξαράσματα. Σας το λέγαμε αύριο το πρωί αν αυτό είναι το πρόβλημά σας. Ας το διάλογο, μωρή σαλαμούρα, που πήγες και τον κουκούλωσες στον ηλίθιο. Α, σας παρακαλώ. Όσο και να με παρακαλάς, δεν θα σε λυπηθώ. Και τι σε νοιάζει εσένα μωρή τι θα κάνουν τα παιδιά με τη ζωή τους? Με νοιάζει, γιατί αυτές τις αποφάσεις δεν τις παίρνουν από τη μια στιγμή στην άλλη. Γιατί τι είναι ο γάμος, βρε? Η εξωτερική πολιτική του Πάγκαλου. Ο γάμος θέλει σκέψη, θέλει συζήτηση, θέλει να κάτσει μέσα σου η ιδέα, να οριμάσει. Και να σαπίσει μέχρι να αποφασίσει ο προκομμένος σου. Πόσο πια να οριμάσει? Το ξέρεις μωρή ότι αυτή σε λίγο θα τρέξει το φουστάνο της μαζεύουν τα βυζιά από τα μπουτια? Κοριτσάκι να με σπασίλε. Τι είναι αυτό που λες τώρα και εσύ Φλόρα, σε παρακαλώ. Σκάσε μωρή, για σένα δουλεύω. Αν θυμάσαι κυρία μου, ο προορισμός της γυναίκας είναι ο γάμος. Η γυναίκα χρειάζεται στεφάνι. Και ο νεκρός επίσης. Γι' αυτό κανόνισε την πορεία σου. Μίλα και εσύ βρε. Ναι. Τι είναι βρε, μίλα, πες κάτι. Τι να πω? Σωστά. Τι να πει? Είναι και να πει. Αγιά που να σου πω που. Δεν μιλάω, αλλά... Για λέγε. Θα μιλήσω. Έρχεσαι εδώ πέρα, μας αναστατώνεις, μας βρίζεις. Τι καταλαβαίνεις τώρα? Εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι αυτές οι δύο σε έχουν απομονώσει για να σε απομακρύνουν από τη μανούλα. Πού? Που να μου μπουκιάσεις βρε. Και στο φινάλε, επειδή έχουμε ακόμα ληξιαρχική σχέση, σου απαγορεύω αυτό το γάμο. Ντένι, για να τελειώνουμε. Είσαι ο τελευταίος άνθρωπος που μπορεί να επέμβει στη ζωή μου. Και αυτό το δικαίωμα το έχασες όταν ήμουν 11 χρονών. Τι ακούω, έχουμε φακελώσει τη μανούλα, για λέγε. Όχι, θα ξεχάσω εγώ τότε που ήμουν 11 χρονών και μου στάθηκε το μήλο στο λαιμό και πήγα να πεθάνω και μου το κοπανούσες. 2 χρόνια μου το κοπανούσες που έχασες την παρτίδα στο πινάκι. Αυτό που λες εγώ δεν το θυμάμαι καθόλου. Εν πάση περιπτώσει, αντί να με ευχαριστείς που πάω να σε σώσω από αυτή την κατσινάρα του εφετείου, με βρίζεις από πάνω. Α, σας παρακαλώ, δεν σας επιτρέπω. Σας παρακαλώ. Στους γκόμενους σου που τους το παίζεις και κυρία, όχι σε μένα. Κωνσταντίνε, πες της. Ναι. Τι είναι βρε, μίλα. Διότι κυρία μου, η Κατίνα και η Πλατίνα τον πρώτο χρόνο φαίνονται. Που νόμιζες ότι θα παντρευτείς το γιο μου και θα μπεις ξυπόλυτη στα σαλόνια των Μαρκοράδων. Εμένα συγγνώμη, αλλά δεν νομίζω ότι χωράω όλα εδώ μέσα. Κωνσταντίνε, όταν αποτινάξεις από πάνω σε αυτό το πράγμα, τότε πάρε με τηλέφωνο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Να ζήσετε, να ζήσετε καλούς απογόνους, ρε εσείς τι έπαθατε? Τίποτα. Για τις κουρτίνες του καθιστικού μάλλον. Ρε θηρίο, φυλάκι ρε, φυλάκι. Καλά μας κούφανε πάλι. Ναι. Έχει μια μανία με την κόφωση το σπλάχνο μου. Σου λέει αφού δεν ακούω εγώ, να κουφάνω και τους άλλους να έχω και παρέα.